Τα λόγια ήταν δραστικά. Τα είπαμε μετρημένα. Τα ναύλα για την αμαρτία μου τα είχες πληρωμένα. Μου θυμίζεις τη μάνα μου, γι' αυτό σε αγαπάω. Μου θυμίζεις τη μάνα μου, φυλαχτώ και σε φυλάω. Καλησπέρα αγάπες μου, σας έλειψα. Σήμερα θα ξεκινήσω το podcast με αυτούς τους στίχους από το τραγούδι του Χρήστου Κυριαζή που λέγεται «Μου θυμίζεις τη μάνα μου», γιατί αφενός ταιριάζει πάρα πολύ με το θέμα για το οποίο θα μιλήσουμε και αφετέρου δεν μπόρεσα να βρω κάποιους στίχους, δεν μου ήρθαν στο μυαλό από τις μουσικές που εγώ ακούω. Άμα υπάρχει κάτι το οποίο έχετε να προτείνετε, φυσικά μπορείτε να μου το γράψετε από κάτω. Υπήρχε ένα δίλημμα για το θέμα για το οποίο ήθελα να σας μιλήσω. Ήμουν ανάμεσα στον οργασμό, ένα θέμα που μου το ζητάτε πάρα πολύ, μου στέλνετε μηνύματα γι' αυτό, και για αυτό που θα ακολουθήσει. Επέλεξα να μην μιλήσω ακόμη για τον οργασμό, γιατί θέλω να είναι πολύ ξεκάθαρο αυτό το οποίο θέλω να επικοινωνήσω μαζί σας και η ιστορία που θέλω να πούμε διαφορετικά σχετικά με τον οργασμό και κυρίως το γυναικείο οργασμό. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το τραύμα στις σχέσεις, γιατί ούτε το τραύμα είναι αυτό που νομίζεις, ούτε οι σχέσεις είναι αυτό που νομίζεις. Τριγυρνάει στο μυαλό μου πάρα πολύ συχνά η ερώτηση γιατί επιλέγουμε τον κάθε άνθρωπο που αφήνουμε να έρθει κοντά μας, γιατί κάνουμε αυτή τη σχέση με τον τάδε άνθρωπο, γιατί τώρα, έτσι. Και είναι κάτι το οποίο εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά τελευταία και στις συνεδρίες μου με τους ανθρώπους και φυσικά στο περιβάλλον μου. Η ερώτηση είναι, μήπως το τραύμα επιλέγει τις σχέσεις που κάνουμε και αν ναι, ποιες από αυτές μπορεί να τις κάνουμε από τραύμα. Πριν ξεκινήσουμε, έχω την ανάγκη να σας μιλήσω λίγο για το τι σημαίνει τραύμα. Φυσικά το πεδίο του τραύματος είναι πάρα πολύ ευρύ και μεγάλο και περιλαμβάνει όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας και τους τομείς. Οπότε θα μιλήσω αρκετά σύντομα, ίσως κάποια στιγμή να κάνω ένα άλλο podcast μόνο για το τραύμα. Θα δώσω κάποιες πληροφορίες που αφορούν το θέμα σήμερα. Το τραύμα είναι ένας άλλος δρόμος που πήρε το σώμα μας και η συνείδησή μας για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε κάτι το οποίο μας ξεπερνάει. Ήταν κάτι που επαναλαμβανότανε, είχε επανάληψη δηλαδή, και συνήθως ήταν κάτι που επαναλαμβανόμενα δεν φροντίστηκε, κάτι πολύ δικό μας, όπως είναι οι αξίες μας και συνεπώς οι ανάγκες μας. Είναι πολύ σημαντικό στο κομμάτι του τραύματος, μετά το συμβάν, ο χρόνος και η κατάσταση που ακολουθεί μετά το ίδιο το συμβάν. Αν μετά το συμβάν δεν ήταν κανένας εκεί για μας, νιώσαμε μόνοι μας και αβοήθητοι, δεν ήταν κανένας εκεί για να μας ακούσει, να μας αποδεχτεί νιώθοντας έτσι και φυσικά για να αποκαταστήσει τη φθορά που έχουμε υποστεί, όλο αυτό καθιστά ένα συμβάν τραυματικό. Όταν λέω φθορά, εννοώ ένα νόημα που δώσαμε, που φτιάξαμε, για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε και να αντέξουμε αυτό που έγινε. Για παράδειγμα, αν είμαι παιδί και η μαμά μου δεν παίζει μαζί μου ή δεν ασχολείται γενικότερα μαζί μου, μειώνει το παιχνίδι και το χρόνο μαζί μου, είναι πάρα πολύ λογικό ο παιδικός νους να οδηγηθεί στη σκέψη ότι εγώ κάνω κάτι λάθος, επειδή δεν του εξηγείται γιατί γίνεται όλο αυτό, εγώ φταίω, και να πει ότι δεν αξίζω, δεν είμαι αρκετός, δεν είμαι καλό παιδί, αναλόγως τι επικοινωνίες υπάρχουν στο περιβάλλον του, θα δώσει και τα αντίστοιχα νοήματα. Το τραύμα θέλω να έχετε στο νου σας ότι δεν είναι κάτι τραγικό, δεν πρέπει να είναι κάτι πολύ μεγάλο και ακραίο για να μας πληγώσει. Έχει να κάνει με πράγματα που δεν φροντίστηκαν μέσα μας, όπως είπα. Το τραύμα αποθηκεύεται στο σώμα μας, στην αναπνοή μας, στη στάση του σώματός μας. Το σώμα μας έχει την τάση να κλείνει και να σφίγγει, να κρατάει και να διαπραγματεύεται εντάσεις
αθροιστικά μέσα στον χρόνο. Φυσικά αυτό μπορεί να οδηγήσει σε ασθένειες, σε πάρα πολλά πράγματα, γιατί έχει να κάνει με ένα στρες το οποίο δεν αναγνωρίζεται, δεν βρίσκει διέξοδο και ανακυκλώνεται στο σώμα μας. Βγαίνει φυσικά το τραύμα στις συναισθηματικές μας αντιδράσεις και στις σχέσεις μας, οι οποίες αποτελούν ένα κομμάτι που περιέχει όλα αυτά. Το σημαντικό είναι ότι δεν έχουμε ιδέα, δεν αναρωτιόμαστε συνήθως, πέρα από κάποιες επιφανειακές ερμηνείες που δίνουμε, στο γιατί επιλέγουμε να κάνουμε την τάδε σχέση με τον τάδε άνθρωπο. Το γιατί νιώθω ωραία είναι μία πληροφορία, αλλά δεν μας δίνει παραπάνω υλικό για να μπορέσουμε να καταλάβουμε και να εξηγήσουμε τις καταστάσεις. Πώς μπορεί λοιπόν να μοιάζει μία σχέση την οποία μπορεί να επιλέγει το τραύμα μας. Θα σας αναφέρω 3-4 χαρακτηριστικά τα οποία εμφανίζονται επανειλημμένα σε τέτοιες σχέσεις. Το πρώτο είναι ότι λέμε την ιστορία ότι αυτή η σχέση είναι εξαίρεση. Την κάνουμε πολύ σημαντική στο μυαλό μας. Το θέμα είναι ότι αυτό που λέμε εμείς, που αφηγούμαστε ως εξαίρεση, δεν ταιριάζει με την πραγματική εικόνα της σχέσης, αυτή που βιώνουμε δηλαδή. Αποτελεί ένα προϊόν εξειδανίκευσης το οποίο έχουμε φτιάξει για να μπορέσουμε ουσιαστικά να συνδεθούμε και να παραμείνουμε και να παραμένουμε μες στον χρόνο σε αυτή τη σχέση. Δηλαδή εξειδανικεύουμε για να μπορέσουμε να επιλέγουμε την ίδια τραυματική ιστορία μεταμφιεσμένη σε κάτι που μοιάζει με μια ιδανική, με μια επιθυμητή ιστορία που θα θέλαμε να ζήσουμε. Έτσι, εγώ όπως είμαι, συνδέομαι με την εξειδανικευμένη εικόνα του άλλου που έχω φτιάξει, στην πράξη όμως συνδέομαι με την ίδια ιστορία και μέσα στον χρόνο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να κάνω αυτά που έκανα στην ιστορία του τραυματός μου. Να έχω δηλαδή τις ίδιες αντιδράσεις με έναν τρόπο, γιατί αντιδρούμε σε αυτό, δεν είναι συνειδητό, που είναι το να αλλάξω τον εαυτό μου, το να τον κρύψω, να κρύψω κάποια συγκεκριμένα πράγματα, να μην τα μοιράζομαι και φυσικά το να σιωπώ, να μην επικοινωνώ κάποιες ανάγκες και κάποια κομμάτια του εαυτού μου γενικότερα. Ο άλλος φυσικά σχετίζεται με αυτές τις προσαρμογές που έχουμε κάνει, οπότε οι ανάγκες μου δεν συναντιούνται και έτσι δεν φροντίζονται. Καταλήγουμε δηλαδή στην πρώτερη ιστορία, τραυματική ιστορία. Συνήθως, σε αυτή την περίπτωση, βλέπουμε τα σημάδια, λέμε ότι το ξέρουμε το εργάκι, αυτές οι φράσεις παίζουν, βλέπουμε τα red flags όπως τα ονομάζουμε, αλλά λέμε την ιστορία ότι εντάξει δεν είναι σημαντικά, εντάξει μωρέ, θα το δούμε στην πορεία και ότι θα αλλάξουμε, θα βρούμε τρόπο, θα αλλάξει ό,τι είναι. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι είναι οικίες, έχουν οικειότητα, μας είναι γνώριμες. Μοιάζει η σχέση που μπορεί να έχουμε με μία προηγούμενη σχέση μας ή και με περισσότερες. Περιέχει συμπεριφορές, ανάγκες και επικοινωνίες που ταιριάζουν με τον ρόλο που είχαμε στην πρώτερη ιστορία, την τραυματική ιστορία, την προσωπική μας ιστορία. Παραδείγματος χάρη, ο ρόλος του σωτήρα ή του προστάτη, που μπορεί κάποια στιγμή να πήραμε σε μία γονεϊκή ίσως σχέση, μέσα στην οικογένεια, ενώ δεν ήταν η δουλειά μας, δεν ήταν ευθύνη μας και επαναλαμβανόμενα να υπήρξε ένας τραυματισμός σε αξίες μας, όπως είναι η παιδικότητα, ας πούμε, όπως είναι η ανεμελιά, όπως είναι ο ελεύθερος χρόνος, όπως είναι το αν είναι κάτι δίκαιο ή όχι. Έτσι. Δηλαδή, αυτό που κάνουμε είναι να προσκαλούμε τον άλλον με τις τραυματισμένες μας αξίες, κάτι που λειτουργεί σαν μία διαπραγμάτευση για το αν αυτή τη φορά αυτές οι αξίες μας και οι ανάγκες μας θα φροντιστούν και θα αναγνωριστούν. Θα μας δούνε, δηλαδή, θα μας αναγνωρίσουν. Ένα τρίτο χαρακτηριστικό, μια τρίτη συνθήκη, είναι συχνά η αίσθηση ότι θα αφήσουμε τη ζωή μας στα χέρια κάποιου και όλα θα λυθούν. Πρόκειται για μια ουτοπική κατάσταση, μια ουτοπία,
η οποία μας δίνει μία αίσθηση πληρότητας. Φυσικά αυτό δεν μας βγαίνει στην πραγματικότητα, γιατί αποτελεί μία παλιά ιστορία, την οποία την ξέρουμε και πιστεύουμε, ελπίζουμε ότι θα καταφέρουμε να την δημιουργήσουμε αυτή τη φορά. Ένα κομμάτι αφήγησης, πάρα πολύ συχνό, είναι αυτό του κεραυνοβόλου έρωτα. Στο οποίο ουσιαστικά ο εγκέφαλός μας τι κάνει? Ανιχνεύει την ιστορία, εκείνη την προβληματική, αυτή που γνωρίζουμε και που μας επιτρέπει να παίξουμε τις πλευρές της ιστορίας που ξέρουμε. Δηλαδή είναι σαν να συναντούνται δύο πληγές και όχι δύο ψυχές, οι οποίες ήταν φτιαγμένες, it's meant to be που λέμε, φτιαγμένες να συναντηθούν. Το σημαντικό για μένα, σε αυτό που σας συζητάω σήμερα, είναι όχι να μην επιλέγουμε αυτές τις σχέσεις, αλλά να αναγνωρίζουμε γιατί επιλέγουμε κάθε σχέση. Αν το κάνουμε αυτόματα, δηλαδή δεν είναι συνειδητό, σημαίνει ότι θα επαναλαμβάνουμε την ίδια ιστορία. Από τη στιγμή που θα γίνει συνειδητό το γιατί βρισκόμαστε σε κάθε στιγμή με τον τάδε άνθρωπο, σημαίνει ότι το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα επιλέξουμε αυτές τις σχέσεις ή τέλος πάντων θα τις βλέπουμε πολύ διαφορετικά. Γιατί ακριβώς δεν θα τις πλησιάζουμε, δεν θα πλησιαζόμαστε για να γιατρέψουμε τις πληγές, αλλά για να γιατρέψουμε και τις αξίες, αλλά γιατί θέλουμε να τις χαρίσουμε. Θα θέλουμε να μοιραστούμε πράγματα. Όλο αυτό αποτελεί έναν τρόπο για να ξανανοίξουμε τις πληγές μας σε εισαγωγικά, για να καθαριστούν σε βάθος. Δηλαδή, να μην μπούμε στην ίδια θέση που ήμασταν και να αλλάξουμε το παρελθόν. Κάτι το οποίο φυσικά δεν γίνεται να διορθώσουμε το παρελθόν. Μπορούμε όμως να αλλάξουμε τον τρόπο που εμείς βλέπουμε και ερμηνεύουμε το οτιδήποτε συνέβη. Τα γεγονότα είναι τα γεγονότα. Όλη αυτή η ρητορική, όλο αυτό το σύμπαν προέρχεται από εκείνο το κομμάτι μέσα μας που μας αγαπάει βαθιά, ένα πολύ δικό μας κομμάτι, το οποίο έχει μία δύναμη που δεν βγαίνει στην επιφάνεια. Είναι ο ίδιος τόπος από τον οποίο προέρχονται και τα προβλήματα, όπως και τα συμπτώματα, τα οποία μπορεί να είναι προβλήματα. Και όλα αυτά τα κομμάτια μέσα μας δημιουργούν αυτά τα σημεία τα οποία θα μας προσκαλέσουν να ξυπνήσουμε από την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε και να μας οδηγήσουν πίσω στον εαυτό μας. Όταν επιστρέφουμε στον εαυτό μας, τα προβλήματα αυτόματα εγκαταλείπονται. Γιατί δεν τα χρειαζόμαστε πια ως εργαλεία για να μεσολαβήσουν στη σύνδεσή μας, για να συνδεθούμε με τους ανθρώπους, στις σχέσεις και με τον εαυτό μας. Το αντίθετο του τραύματος είναι η σύνδεση. Γι' αυτό και τραυματιζόμαστε όταν αποσυνδεόμαστε από τον εαυτό μας, από το ποιοι είμαστε, από τις αξίες μας, από τις σχέσεις μας, από το μαζί. Το αντίθετο του τραύματος είναι το άνοιγμα. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι οτιδήποτε τραυματικό μας κλείνει. Και μεταφορικά και κυριολεκτικά. Ενδεικτικά θα αναφέρω κάποια κομμάτια, κάποια χαρακτηριστικά, τα οποία μπορεί να εμφανίζονται σε σχέσεις οι οποίες δεν τις επιλέγουμε από τραύμα. Ίσως είναι όντως εξαιρέσεις, κάποιες σχέσεις, δεν τις γνωρίζουμε και δεν χρειαζόμαστε την εξειδανίκευση για να μπούμε σε αυτές. Έχουν flow, βγαίνουν φυσικά, όχι γιατί είναι ο αυτόματός μας. Για βέβαια, για να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να γνωρίζουμε ποιος είναι ο αυτόματος στον οποίο βρισκόμαστε. Δηλαδή, η ιστορία που μας βγαίνει, αυτός αυτόματα μας οδηγεί στα ίδια αποτελέσματα και δεν το καταλαβαίνουμε. Έχει μία φυσικότητα, γιατί δεν συνδεόμαστε με τις άμυνές μας. Δεν μπορούμε εκεί να τις χρησιμοποιήσουμε, γιατί ουσιαστικά η δυναμική που παράγουν οι άμυνές μας δεν μπορεί να ανθίσει σε αυτόν τον τόπο με τον άνθρωπο τον οποίο έχουμε επιλέξει. Γιατί είναι σαν να έχουμε ένα κομμάτι, αν δεν κρατάμε κομμάτι τραύματος, ο άλλος μπορεί ή δεν μπορεί να ταιριάξει, αναλόγως. Δεν μας είναι οικίες, όπως ανέφερα, με τον τρόπο που εξήγησα πριν και συνήθως εκεί είναι που είμαστε συνδεδεμένοι με τις ανάγκες μας, με τις αξίες μας, με τις επιθυμίες μας
και μπορούμε να είμαστε ο εαυτός μας. Νιώθουμε ότι δεν πρέπει να καταπιέζουμε αυτά όλα τα οποία καταπιέζαμε στις προηγούμενες ίσως σχέσεις. Για σήμερα αυτά έχω να σας πω. Ελπίζω να το απολαύσατε το σημερινό podcast. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε για άλλη μια φορά. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν μου στέλνετε μηνύματα και μου λέτε το πόσο πολύ σας κάνουν νόημα και ότι σας ακούγονται πάρα πολύ διαφορετικά και ότι κάνετε σκέψη που δεν έχετε ξανακάνει. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα. Αυτή είναι ακριβώς η στάση η οποία με ενδιαφέρει να μοιραστώ μαζί σας. Μοιραστείτε το με όσους αγαπάτε, με όσους πιστεύετε ότι θα τους ενδιέφερε να το ακούσουν. Ίσως, μπορεί να δουν τον εαυτό τους μέσα σε αυτό. Κάντε like, share, subscribe, όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Φυσικά θα βρείτε από κάτω τα social μου, την ιστοσελίδα μου, τα προφίλ μου στο Instagram και το TikTok μου. Σας φιλώ γλυκά, θα τα πούμε στο επόμενο podcast.